Στο χωριό Μαργαρίτες, μια ομάδα κατοίκων έχει ενώσει τις δυνάμεις της για να διατηρήσει την πλούσια κληρονομιά του τόπου τους. Ο Ρόδακας, που ιδρύθηκε το 2017, διατηρεί αρχείο ιστοριών, φωτογραφιών και παραδόσεων. Επίσης, μία από τις σημαντικές του δράσεις είναι η διοργάνωση εργαστηρίων, όπου οι αρχαίες τέχνες της υφαντικής και της λιθοδομής ζωντανεύουν ξανά και μεταλαμπαδεύονται στις επόμενες γενιές. Την προηγούμενη φορά που βρεθήκαμε στις Μαργαρίτες για ένα εργαστήριο, η ομάδα αποκατέστησε παραδοσιακό πέτρινο καμίνι αγκιοπλαστικής. Αυτήν τη φορά είχαμε την ευκαιρία να δούμε από κοντά την παραδοσιακή υφαντική. Και με οδηγό την υφάντρα και δασκάλα του εργαστηρίου, κυρία Δέσποινα Παντελάκη Σωμάκη. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα αντί. Είναι το πίσω αντί. Σε αυτό το αντί έχουμε το στιμόνι. Στιμόνι λέμε αυτές εδώ τις κλωστές, οι οποίες κατεβαίνουν και μπαίνουν μία-μία και μπαίνουν μέσα στα μητάρια. Τα μητάρια είναι πάνινα, τα οποία είναι ενωμένα έτσι και αφήνω με ένα κενό. Αν θέλετε μπορείτε να έρθετε λίγο πιο κοντά εδώ για να σας δείξω. Βλέπετε? Και περνάμε ενδιάμεσα την κλωστή. Καλή ώρα όπως είναι εδώ. Εντάξει? Και περνάει μία-μία η κλωστή από μέσα. Αυτός εδώ ο αργαλιός είναι δίμητος. Και γιατί τον λέμε δίμητο? Γιατί έχουμε δύο μητάρια. Περνάει μία κλωστή μέσα. Εδώ, στο συγκεκριμένο χτένι, το οποίο είναι καλαμίσιο, περνάει μία κλωστή. Μία μόνο κλωστή. Και αυτό είναι θύρα παραθύρα. Όταν λέμε θύρα παραθύρα, τι εννοούμε? Όπως είναι τα καλαμάκια εδώ, στο χτένι, και είναι στη σειρά, καλή ώρα θα σας δείξω στα δάχτυλά μου, φανταστείτε ότι αυτό εδώ πέρα είναι το χτένι μας. Περνάμε μία κλωστή εδώ, ενδιάμεσα, εδώ μέσα δεν περνάμε και περνάμε εδώ. Εδώ μέσα δεν περνάμε και περνάμε εδώ. Αυτό εννοούμε στο θύρα παραθύρα. Τα παιδιά εδώ συγκεκριμένα κάνουν μία τεχνική η οποία είναι με πατημένη πατητήρα. Η πατητήρα τι είναι? Αυτά που βλέπουμε εδώ κάτω που πατάνε τα πόδια τους και έχουμε δύο πατητήρες. Η κάθε μία αντιστοιχεί σε ένα μητάρι. Ανάλογα που πατάνε σηκώνονται. Οι κλωστές μας, το στιμόνι, είναι κλειστό. Όπως έχω εδώ τα χέρια μου. Πατώντας τη μία πατητήρα, ανοίγει και ενδιάμεσα περνάει το υφάδι. Το υφάδι μας είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Λοιπόν, το περνάμε μέσα. Όπως το βλέπετε τώρα, μισό λεπτό, θα βάλω το δάχτυλό μου μέσα, μπορείς να μου πατήσεις την άλλη πατητήρα? Αν θα το δείτε, αμέσως έχει εγκλωβιστεί η κλωστή. Πάτα μου την άλλη πατητήρα. Η κλωστή είναι ελεύθερη. Κάνε μου την, όπως πηγαίνει το δάχτυλό μου. Αν θα πατήσουμε τώρα την άλλη πατητήρα, κλείνει. Δηλαδή, πάτα μου την άλλη, να βγάλω το δάχτυλο. Άρα, οι κλωστές μας είναι κλειστές. Πατάμε τη μία πατητήρα, την ανοίγουμε, ανοίγει, μπαίνει μέσα το υφάδι. Πατώντας, κλείνουμε το πέταλο για να εγκλωβίσουμε την κλωστή μέσα. Κλείστε μου το πέταλο. Κλείνουμε το πέταλο. Αυτό λέγεται πέταλο, πάνω κάτω, το οποίο έχει μέσα, έχει το χτένι. Κλείνουμε το πέταλο. Χτυπάμε. Ναι. Πατάμε την άλλη πατητήρα. Οι κλωστές μας από εδώ έχουν μπλεχτεί πλέον και έχει γίνει αυτό εδώ το άνοιγμα. Και θα ξαναπεράσουμε το υφάδι μέσα
και κάνουμε το ύφασμα. Τα παιδιά εδώ μαζί με το ύφασμα κάνουν και κέντημα, πατώντας μία από τις δύο πατητήρες. Αντίστοιχα, αυτό εδώ είναι και αυτό αντί. Όμως, εδώ σε αυτό το αντί μπαίνει το ύφασμα, το εργόχειρο που έχουμε φτιάξει. Που αυτό εξαρτάται κάθε φορά τι θέλουμε να φτιάξουμε. Αντίστοιχα, εδώ έχουμε 4 πατητήρες. Εδώ είχαμε 2, εδώ έχουμε 4 πατητήρες. Πατώντας τις πατητήρες, κάνουμε το σχέδιο. Χρησιμοποιούμε αυτό εδώ το ξύλο που έχουμε για να είναι τεντωμένο το πανί μας, λέγεται σύγκλα. Αλλού το λένε ξύγκλα, αλλού το λένε τεντοτήρα. Εγώ το ξέρω σύγκλα. Αν θα προσέξετε εδώ πέρα, το σχέδιο γίνεται επειδή είναι περασμένες οι κλωστές ανάλογα, εδώ μέσα στα μητάρια, και έχει να κάνει και με την τεχνική που κάνει η Λουίζα τώρα στις πατητήρες. Το σχέδιο το κάνει με τα πόδια της. Το αποτέλεσμα του σχεδίου που κάνει η Λουίζα είναι αυτό εδώ. Σιδερένια μητάρια, καλαμίσιο χτένι. Τα μητάρια κρέμονται σε αυτά εδώ. Αυτοί εδώ πέρα είναι οι καβαλάριδες. Λέγονται καβαλάριδες. Και κρατάει τα μητάρια να πηγαίνουν πάνω κάτω. Κανονικά είναι ξύλινα, παλαιότερα ήταν ξύλινα και πολύ πλουμιστά, είχαν σχέδιο πολύ. Πάντα υφαίνομαι από την ανάποδη και εδώ τώρα είμαστε 4 μητάρια, 3 πατητήρες. Εδώ έχουμε μία άλλη τεχνική. Σε αυτό εδώ, τον αργαλιό, η Ειρήνη έχει κάνει αζούρ και έχει κάνει και κέντημα. Το σχέδιο που έχει βάλει είναι αυτό εδώ, απάνω. Εδώ τώρα είναι η ίδια διαδικασία ακριβώς. Σε αυτόν το συγκεκριμένο αργαλιό το στιμόνι μας είναι 30, είναι πιο λεπτό και μπορούμε να βάλουμε το ίδιο βαμβάκι, μπορούμε να δουλέψουμε με τάξη, μπορούμε να δουλέψουμε λινάρι και πολύ λεπτά υλικά. Πολύ λεπτά υλικά. Είναι για πολύ προχωρημένες και για κορίτσια τα οποία γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τη δουλειά. Να κάνουν φορέματα, να κάνουν εξειδικευμένα πράγματα. Είναι μεγάλος ο αργαλιός, εδώ πέρα κάνουμε κουρτίνες, τραπεζομάνδυλα, φορέματα, διπλά καρέ, σεμέ, πετσέτες, είναι ανάλογα. Και αυτό είναι ψηλό όπως είναι στο μικρό τον αργαλιό από εκεί που κάνει η Ειρήνη, με τη διαφορά ότι αυτός εδώ ο αργαλιός είναι ο παραγωγικός αργαλιός. Και γιατί τον λέμε παραγωγικό αργαλιό? Γιατί εδώ έχουμε μία διαφορετική σαΐτα, κάναμε πολύ γρήγορα, κάνουμε ύφασμα και κέντημα. Δεν έχουμε την κίνηση όπως έχουμε στους άλλους αργαλιούς να πατάμε και να την πετάμε τη σαΐτα, να την πετάμε με το χέρι. Είναι συνδεδεμένη. Είναι το ίδιο πέταλο, το μόνο που έχει γίνει, έχει φτιαχτεί αυτό εδώ το ξύλο, το οποίο λέγεται φωλιά. Αυτή είναι η φωλιά. Και αυτό εδώ λέγεται ποντίκι, το οποίο είναι από πετσί μέσα και ξύλο το άλλο από πάνω. Και έχουμε τη φωλιά με τον ποντίκι, με αποτέλεσμα να δένουμε ένα σκοινί το οποίο το περνάμε απάνω και μας είναι πάρα πολύ εύκολο, αντί να το κάνουμε επειδή είναι μεγάλο και μακρύ ο αργαλιός, και μας είναι πολύ πιο εύκολο το να δουλεύουμε και να κάνουμε ύφασμα. Είναι ο παραγωγικός. Δεν είναι αυτόματος ούτε μη αυτόματος. Απλά είναι ο παραγωγικός για να κάνουμε επαγγελματικά γρήγορα πράγματα. Η τεχνική είναι ακριβώς η ίδια, το μυτοχτένιασμα είναι ακριβώς το ίδιο, καθώς επίσης και το κέντημα πώς το κάνουμε είναι ακριβώς το ίδιο πώς γίνεται και στα υπόλοιπα. Η μόνη του ευκολία είναι ότι πετιέται η σαΐτα πιο εύκολα από ότι στα υπόλοιπα αργαλιά, γιατί είναι και μεγάλος. Δεν είναι εύκολο να πετάς τη σαΐτα από τη μία μεριά στην άλλη να πηγαίνω έρχεσαι. Είναι κουραστικό. Έλεγα πριν για αυτόν τον αργαλιό, κάνουμε τα πολύ λεπτά κομμάτια. Όπως είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι ένα τραπεζομάνδυλο το οποίο το στιμόνι του είναι βαμβάκι, αλλά το υφάδι του, αυτό που έχουμε στη σαΐτα μέσα, στο μασούρι, είναι με τάξη.
και γίνονται πολύ λεπτές δουλειές στο συγκεκριμένο αργαλειό. Και μπορούμε να κάνουμε φορέματα, μπλούζες, κουρτίνες, τραπεζομάντιλα, μεγάλα πράγματα.